εσένα πλάι μου κι όλα τα αντέχω. Πρόσεχε την πισίνα μας, παιδί μου. Πρόσεχε. Είπα να δροσιστώ λιγάκι. Γιατί έχω τη μέρη πλάι μου. Πάμε. Έχω εσένα πλάι μου, έχω εσένα πλάι μου κι όλα τα αντέχω, μην το ξεχνάς. Δεν θα βαγγελίσουμε σήμερα. Εσένα πλάι μου έχω, εσένα πλάι μου κι όλα. Τι έγινε, Να μ' Στέλιο? αγαπάς. Τι θα κάνετε? Θα κάνουμε ένα ζακυνθινό γλυκό. Αριστεία, βάλε και τα παλιά και τρέμο, βάλε. Ζακυνθινό Και ζεσταίνομαι, γλυκό. βάλε και απ' όλα βάλε. Αχ, κάτσε να Άκουσες Γρηγόρη τι θα φτιάξουμε σήμερα? Ξέρω τι θα φτιάξετε. Τη Τι θα φρυγανιά, φτιάξουμε? το γλυκό το ζακυνθινό. Είναι Καλά, τα- γιατί το λες, κάτσε να δούμε, κατάλαβε. Να πω ένα γεια στο σεφ που κάθεται εκεί. Ναι. Έλα. Να πω είναι Θεσσαλονικιός. Δεν πάω Θεσσαλονικιός είναι καρτάσι. Ναι, ναι. Έλα σεφ μου. Τι κάνεις, είσαι καλά? Λοιπόν, θα σας κάνει κάτι, ένα φαγητό τις επόμενες μέρες, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, έλα Μέρη. Σε